31. Η ανάκτηση της πόλης από τον Μιχαήλ, τον Παλαιολόγο. Μετά από χρόνια λαιλασιών, οι Φράγκοι άρχισαν να αδιαφορούν για την Κωνσταντινούπολη. Ο αυτοκράτορας της Νίκαιας, Μιχαήλ Παλαιολόγος, περίμενε την κατάλληλη στιγμή. Είχε ανθρώπους που παρακολουθούσαν την πόλη μέρα-νύχτα, ψάχνοντας έναν τρόπο να μπουν κρυφά. Ταυτόχρονα, συμμάχισε με τους Γενουάτες και το ισχυρό ναυτικό τους, υποσχόμενος εμπορικά προνόμια. Το καλοκαίρι του 1261, η τύχη βοήθησε τους Βυζαντινούς. Ο στρατηγός Αλέξιος Στρατηγόπουλος βρήκε ένα αφύλακτο πέρασμα στα τείχη και μπήκε στην πόλη χωρίς αντίσταση. Ο Μιχαήλ Παλαιολόγος στέφθηκε αυτοκράτορας στην Αγία Σοφία, σηματοδοτώντας την αναγέννηση της αυτοκρατορίας. Όμως, η Κωνσταντινούπολη που βρήκαν δεν έμοιαζε σε τίποτα με την παλιά δόξα της. Στα 57 χρόνια της λατινικής κυριαρχίας, τα ταμεία άδειασαν, τα κτίρια ερειπώθηκαν και οι θησαυροί μεταφέρθηκαν στη Δύση. Οι Φράγκοι είχαν γίνει μισητοί από τον λαό, καθώς δεν σεβάστηκαν ούτε τους ναούς, ούτε την πίστη των Βυζαντινών. Η ανάκτηση της πόλης δεν έφερε την ησυχία. Το Βυζάντιο έμεινε χωρίς συμμάχους και με πολλούς εχθρούς. Στην Ανατολή παραμόνευαν νέοι Τούρκοι, στον Βορρά οι Σέρβοι και οι Βούλγαροι και στη Δύση οι Φράγκοι με τους Βενετούς. Η αυτοκρατορία έδινε πια τις τελευταίες της αναλαμπές πριν από την τελική πτώση.